Φίλες και φίλοι, γεια σας. Να πούμε τα γνωστά ότι οι χρηματιστηριακές μας εκτιμήσεις σε καμιά περίπτωση δεν αποτελούν προτροπή για αγορά ή πώληση μετοχών ή άλλων κινητών αξιών και αυτό που παρακολουθούμε ότι είναι καθαρά εκπαιδευτικό. Ας δούμε λοιπόν τι έγινε με το γενικό δίκτυο σήμερα. Ενώ είχαμε μια πολύ καλή μέρα, ξεκινήσαμε πολύ καλά. Στο τέλος μας έκανε ένα μεγάλο γύρισμα και μείωσε σημαντικά τα κέρδη που είχαν και σε κάποιες μετοχές μάλιστα τα γύρισαν στο πλήν. Ας δούμε τι σημαίνει η πιθανή κίνηση που έπαιξε σήμερα και τι θα είναι η αυριανή. Να ξεκινήσουμε λοιπόν το γενικό δίκτυο. Βλέπουμε λοιπόν ότι σύμφωνα με μια μέτρηση που έχουμε ήδη κάνει, βρισκόμαστε, όπως δείχνει τουλάχιστον η κατάσταση σε κύμα 4. Βλέπουμε ότι εδώ έγινε μια διάσπαση αυτής της γραμμής τάσης, η οποία βέβαια δεν ισχύει έτσι. Είναι γραμμή τάσης σε κλείσιμο αυτή εδώ, μην τη μετρήσετε λοιπόν. Έχουμε λοιπόν τη γραμμή τάσης, να τη βάλουμε πιο σωστά, είναι αυτή εδώ. Βλέπουμε ότι έγινε λοιπόν μια διάσπαση, αλλά το κλείσιμο έγινε από κάτω, μας δίνει το δικαίωμα να πιστεύουμε ότι μπορούμε να δούμε κάποια διόρθωση στο σημείο αυτό, και αν πρόκειται να δούμε διόρθωση, ας δούμε τι δυνατότητες έχουμε. Βλέπουμε λοιπόν να ορίσουμε καταρχήν τους στόχους που έχουμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχει γίνει μια κίνηση η οποία αφορά, προσέξτε, το χαμηλό εδώ και εδώ που τελειώνει το 3, δηλαδή στο σημείο αυτό μπορούμε να έχουμε μια πιθανή αντίδραση για το γενικό δίκτυ περίπου στις 1460 μονάδες, από ό,τι φαίνεται εδώ στο ποσοστό που ορίζεται γύρω στο 61%. Το ζητούμενο είναι λοιπόν πώς θα πάμε εδώ. Υπάρχουν δύο τρόποι που μπορούμε να πάμε εδώ. Ή θα πάμε συνεχόμενη κίνηση, ή θα πρέπει να δούμε ένα γύρισμα, δηλαδή να κάνει μια μορφή 1, 2, 3, εφόσον αυτό το θεωρούμε αντίδραση στην πτώση, και θα μπορεί να έχει δύο μορφές, ή ισότητας ή 1 προς 1,618 ή 0,618. Πώς μπορούμε να τα ορίσουμε? Ας πάμε να δούμε, ξεχνώντας τον βασικό μας στόχο εδώ, ας πάμε να δούμε το επίπεδο αντίδραση που έχει δοθεί εδώ. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα πάρουμε να ζουμάρουμε την κίνηση αυτήν εδώ. Εάν ζουμάρουμε λοιπόν εδώ, βλέπουμε ότι στο τελευταίο κομμάτι, αν δούμε την αντίδραση που έχει γίνει, θα πρέπει να δούμε πόσο ποσοστό έχει καλύψει. Μετράμε την κίνηση από το χαμηλό μέχρι εδώ. Βλέπουμε ότι το 61% είναι εδώ και εδώ καλύφθηκε. Εδώ όμως έχουμε μία κίνηση η οποία έκλεισε κάτω από το 61%, και ας δούμε τι στηρίξεις υπάρχουν, πού και τι μπορούμε να δούμε. Τραβάμε λοιπόν τις γραμμές τάσης. Μία γραμμή εδώ και μία γραμμή εδώ. Σχηματίζουμε την καινούργια μέρα. Σενάριο ανόδου. Βλέπουμε εδώ ότι εφόσον θέλουμε να πάμε επάνω, βλέπετε ότι είναι περίπου στο 0. Όπως βλέπετε, συναντώ συναντάτε η επόμενη μέρα, είναι άρα κοντά στο 0. Άρα θα πρέπει να γίνει κίνηση από το 0 και επάνω. Αυτή είπαμε είναι καινούργια μέρα, να την σχεδιάσουμε διαφορετικά, να μην μπερδεύει. Λοιπόν, άρα είμαστε κοντά στο 0. Επαναλαμβάνω το ξεκίνημα της αγοράς, δηλαδή 1300 όπως βλέπουμε 88. Άρα θα πρέπει να ορίσουμε και τα νούμερα. Από 1388 και πάνω. Ας φτιάξουμε λίγο εδώ τα νούμερα. Λοιπόν, είπαμε ότι θέλουμε το 1388 και η κίνηση επάνω. Μέχρι πού μπορεί να μας οδηγήσει η κίνηση αυτή? Εκείνο που μπορούμε να δούμε είναι να ξεπεραστεί αυτό εδώ το επίπεδο όπως είδαμε και πριν και να πάμε πιο ψηλά που όριζε το 60%. Το κοντινότερο επίπεδο του είναι αυτή εδώ η κορυφή, η οποία θα ξεπεραστεί έστω κατά. Όπως βλέπετε συμπτωματικά η γραμμή σταμάτησε περίπου και στο ύψος αυτό.
Άρα θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε το νούμερο αυτό, δηλαδή έχουμε ένα ψηλό εδώ στο 387, 1387, άρα 1388, πώς γίνεται αυτό, όχι συγγνώμη, 1414. Οπότε όπως βλέπουμε επανερχόμαστε στο νούμερο που είχαμε ορίσει την προηγούμενη φορά. Πάμε λοιπόν για 1414 και κάτι, θα βάλουμε 1415, θέλουμε διάσπαση αυτό εδώ το αριθμό. Άρα θα βάλουμε στόχο για το πάνω μέρος 1415, αφού είχαμε 14 και κάτι. Βάζουμε λοιπόν στόχο το 1415 και βέβαια δεν μας ενοχλεί το παραπάνω, εφόσον υπάρχουν τα ενδεχόμενα να κινηθούμε πιο ψηλά. Ας δούμε όμως και την περίπτωση του κάτω. Το κάτω λοιπόν, επαναλαμβάνω, εδώ δώσαμε 61% και μπορούμε να δικαιολογήσουμε μια διόρθωση. Ας δούμε λοιπόν το κάτω πώς είναι, πού μπορεί να μας πάει. Αυτά τα νούμερα, επαναλαμβάνω, ισχύουν στο ανωδικό σενάριο. Πάμε να δούμε το καθοδικό σενάριο. Το καθοδικό σενάριο θα μας δώσει τα εξής νούμερα. Παίρνουμε μια γραμμή τάσης από εδώ, εδώ, και στη συναντά αυτή τη γραμμή τάσης εδώ, περίπου στο 1404. Άρα για το καθοδικό σενάριο το υψηλό που μπορεί να καταγραφεί είναι το 1404. Παίρνουμε εδώ, γράφουμε 1404, άμα θα ήταν έτσι θα ήταν καλά, 1404, γράφουμε αυτό. Αυτό είναι για το καθοδικό σενάριο, θα τα ορίσω με άλλο χρώμα, δηλαδή μπορεί να δώσει συν και να γυρίσει στο πλήν. Άρα λοιπόν το νούμερο που έχουμε εδώ είναι 1414, το ένα νούμερο, το οποίο είναι εδώ, έτσι, στο ύψος εδώ που κόβεται η γραμμή τάσης, και το χαμηλό πόσο μπορεί να πάει, αφού έχουμε εδώ ψηλό 1414, αυτό θεωρείται το πιο ψηλό σημείο που έχουμε καταγράψει. Άρα τι θα κάνουμε, θα πάρουμε την κίνηση από εδώ μέχρι το ψηλό που έχουμε καταγράψει, μέγιστη διόρθωση 61%, βλέπουμε ότι είναι λίγο χαμηλότερα από το σημείο αυτό, 1366 στην περίπτωση του καθοδικού σεναρίου. Οπότε τι θα κάνω εδώ, προσέξτε, θα βάλω αυτό εδώ για το ανωδικό και θα σχεδιάσω το καθοδικό μέχρι εδώ. Το νούμερο του εδώ είναι 1366, θα το αλλάξουμε και το χρώμα να είναι κόκκινο. Αυτό ισχύει για το καθοδικό σενάριο. Άρα λοιπόν για κάποιους που θέλουν να στηριχθούν στο καθοδικό σενάριο, βλέπετε τη γραμμή τάσης δεν την έχει αγγίξει αυτήν. Θα μπορούσε λοιπόν να θεωρηθεί στο πλώς το 1360 περίπου, όπου θα συναντάτε και η γραμμή τάσης. Επαναλαμβάνω λοιπόν, θετικό σενάριο από το 0 σχεδόν, ελάχιστα 0, κάτι ψηλά δικαιολογεί στο πλήν, κίνηση μέχρι το 1415 και πάνω, τουλάχιστον στο 1415. Στο καθοδικό σενάριο το ψηλό μπορεί να φτάσει μέχρι το 1404 που συναντάμε τη γραμμή τάσης, καθοδικό 1366, 61% διόρθωση αυτής της κίνησης εδώ, και εδώ θα μπορούμε να θεωρήσουμε μετά την έναρξη της επόμενης κίνησης. Ας δούμε και κάτι άλλο, μια και είμαστε εδώ, ας κάνουμε και κάτι άλλο. Μετατρέπουμε αυτό σε line, σε γραμμή δηλαδή, και κοιτάμε αυτή εδώ την κίνηση. Αυτή εδώ η κίνηση, όπως είπαμε, έχει καταγράψει, ζητάμε 61% κίνηση. 61% κίνηση, αν προσέξετε, σε αυτό εδώ μας πάει εδώ πάνω. Βλέπετε ότι είναι κάπου εδώ το 61%, είναι αυτή εδώ. Να την φτιάξουμε λίγο, αν μπορώ να σας το δείξω. Άμα δεν θέλει να το πάρει, πρέπει να κάνω μεγάλωμα. Λοιπόν, να το βάλουμε λίγο καλύτερα. Εδώ
Παίζουμε με αυτό και το κάνω κόκκινο. Προσέξτε, θα κάνω ακριβώς την ίδια δουλειά ό,τι έκανα πριν. Ακριβώς το ίδιο. Εδώ τι έχουμε καταγράψει, αυτή είναι εδώ την κίνηση μέχρι τώρα. Εκεί είπαμε ότι ζητάμε διόρθωση 61%. Παίρνω λοιπόν εδώ, αυτό εδώ και το μετράω μέχρι εδώ που έχουμε πάει. Βλέπουμε λοιπόν ότι το 61% είναι λίγο πιο πάνω από το σημείο που έχουμε ορίσει σαν χαμηλό, το ενδοσυνεδριακό. Εφόσον έχει γίνει η κίνηση αυτή, ζητάμε να λήξει στο 61%. Δηλαδή που να λήξει εδώ. Πάμε να τη βάλουμε λοιπόν στο χαμηλό εδώ πέρα που έχουμε, να δούμε αν αυτό θα μας δώσει την ίδια αναλογία. Μισό λεπτό να πάρουμε το κόκκινο. Δεν πήραμε το κόκκινο. Το κόκκινο είναι το 61% εδώ, άρα παίρνουμε αυτό. Ζητώ συγγνώμη. Πάμε λοιπόν να το βάλουμε στο χαμηλό 1366 και βλέπουμε ότι όντως αυτό, όπως βλέπετε εδώ, μας πάει στο 61% της κίνησης. Σας θυμίζω ότι το άλλο σημείο που βγαίναμε ήταν αρκετά ψηλότερα. Πώς μπορεί να ερμηνευτεί? Απλά δεν θα γίνει εδώ ισότητα το 1 με το 3, αλλά θα κάνει αναλογία 1,618, οπότε θα μας δώσει το αμέσως επόμενο νούμερο που έρχεται πιο ψηλά, δηλαδή θα μας πάει εδώ και η κίνηση με τα ενδοσυνεδριακά θα μας δώσει πιο ψηλά. Δηλαδή, ας το δείχνω πάλι, η κίνηση λοιπόν σε αυτό το κύμα, εδώ που βλέπουμε, είπαμε ότι μετρήσαμε την κίνηση αυτή μέχρι εδώ. Είπαμε ότι δεν θα πάει πιο ψηλά και θα πάει να διορθώσει. Αυτό θα πρέπει να το μεταφέρω, να το πάω εδώ, στο χαμηλό που ζητάμε να πάει. Και βλέπουμε ότι θα κινηθεί εδώ. Σας θυμίζω το 1,618 ήταν η κίνηση, η αντίστοιχη σε κλεισίματα. Άρα κάπου εδώ θα πρέπει να κινηθεί το κλείσιμο και εδώ θα είναι τα υψηλά που θα καταγραφούν. Και όλα αυτά πάντα με το ενδεχόμενο ότι έχουμε αύριο περίπτωση διόρθωσης. Σε περίπτωση ανόδου, όπως είπαμε, ζητάμε να ξεπεραστούν αυτά εδώ τα επίπεδα. Ας δούμε λίγο επιτροχά την εθνική, να δούμε τι διαφορά προκύπτει. Επαναλαμβάνω λοιπόν, 1388 με 1366 έχουμε διαφορά 22 μονάδες, δηλαδή περίπου 1,5%. Εντάξει, καθοδικά. Άρα ζητάμε μια εθνική τουλάχιστον 2. Ας πάμε να δούμε την ΕΤΕ. Βάζουμε λοιπόν την κίνηση εδώ, όπως βλέπετε, της ΕΤΕ. Μετράμε διορθωτική κίνηση που έγινε εδώ. Αυτή εδώ η μέτρηση αφορά από το χαμηλό μέχρι το ψηλό. Βλέπουμε λοιπόν ότι η ΕΤΕ κατεβαίνει στα 4,86 περίπου, εφόσον γίνει η διόρθωση. Αυτό είναι 4,86. Άρα αυτό θα είναι το 61%. Βλέπουμε ότι το 4,86 συμπίπτει σχεδόν κοντά και αντίστοιχα με την γραμμή τάσης στο γενικό. Το 4,86 από το κλείσιμο που έχουμε κάνει τώρα σήμερα είναι 99 με 86 είναι 13. Βλέπουμε ότι είναι 2% περίπου και κάτι, άρα θεωρείται η συνθήκη ιδανική για να γίνει και η διόρθωση ανάλογη. Αυτά ήθελα να σας δείξω σε χοντρικές γραμμές. Εφόσον έχουμε μια κίνηση, πιστεύω θα είναι μόνο μια μέρα, θα τελειώσει η κίνηση. Εάν θα έχουμε συνέχεια, τότε ζητάμε στόχους για την μεν εθνική, αυτό εδώ, και το αντίστοιχο νούμερο για τον γενικό δείκτη. Επαναλαμβάνω, μπορούμε να δούμε κίνηση πιο ψηλά ακόμα. Αυτό όμως δεν απαγορεύει να γίνει και μια διόρθωση ενδιάμεσα. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Να ευχηθώ καλό βράδυ και καλή επιτυχία να έχουμε όλοι μαζί για τη συνέχεια. Γεια σας.